πριν δεις αυτό το βίντεο, αν δεν έχεις δει την ταινία μικρού μήκους που έχει ανέβει στο κανάλι μου, πάτα εδώ πάνω δεξιά, πάτα την, δες την και μετά έλα, γιατί θα φας πόλη και είναι κρίμα. Αυτό που θα κάνω. Τι λες ρε τρελέ. Πάμε να σχολιάσουμε Horror Night. Λοιπόν, πάμε. Καλησπέριζουμε και τον Παύλο. Σήμερα αυτό που θα κάνουμε είναι να σχολιάσουμε λίγο, να πούμε κάποια πράγματα τα οποία εσείς δεν γνωρίζατε πίσω από τον λόγο ύπαρξης του short movie. Μπράβο, το Horror Night. Την προηγούμενη Κυριακή. Μπράβο. Horror Night. Το βλέπω. Για όσους έχετε δει το ταινιάκι, να μιλήσουμε λίγο για την πλοκή της ταινίας, να κάνουμε μια μικρή περίληψη. Μου την πήρε τώρα. Έλα τι γλυκούλη. Μου λέει αυτό το λέω. Ουσιαστικά έχουμε εμπνευστεί από τους Unboxholics και το Horror Night, το live stream που κάνουν τις Παρασκευές, κάποιες Παρασκευές του μήνα. Είμαστε έτσι UH fans. It is what it is. Ουσιαστικά είναι δύο φίλοι, μαζεύονται σε ένα σπίτι και. Για να δούνε το live stream των Unboxholics στο Horror Night. Ακριβώς. Και καταλήγουν να παίζουν αυτοί μέσα στο horror παιχνίδι. Ο ένας να σκοτώνεται και ο άλλος να προσπαθεί να ξεφύγει ουσιαστικά. Και τέλος καταφέρνει και ξεφεύγει τέλος πάντων και γίνεται game over. Στην ουσία ήταν το horror game των Unboxholics που παίζανε εκείνη τη στιγμή UH. Αυτό. Ναι. 3, 2, 1. Τώρα, ο λόγος ύπαρξης της ταινίας. Για ποιο λόγο φτιάξαμε αυτό το ταινιάκι. Όποιος δεν γνωρίζει λοιπόν, εγώ μαζί με τον Παύλο σπουδάζουμε στην ίδια σχολή. Φωτογραφία και οπτικοακουστικών τεχνών, το έχω ξαναπεί στο παρελθόν. Και τέλος πάντων είχαμε ένα μάθημα φέτος, στο προηγούμενο εξάμηνο που μας πέρασε, στο οποίο έπρεπε να κάνουμε μια προσομοίωση μιας παραγωγής, ρε παιδί μου. Οργάνωση. Δηλαδή, να οργανώσουμε μια παραγωγή. Να φτιάξουμε ομάδες των 5-7 ατόμων και να φτιάξουμε ένα δικό μας οπτικοακουστικό έργο. Ευχαριστώ. Το οποίο μετά θα έπρεπε και να το παρουσιάσουμε και να χωρίσουμε ρόλους μετά τι θα κάνει ο καθένας και τέτοια. Έτσι λοιπόν, ενώσαμε τις δυνάμεις μας, ήμασταν εμείς και άλλα συνολικά 6 άτομα. Η πρώτη μας συνεργασία ήταν τέλος πάντων το γεγονός ότι ενσωματώνεσαι σε μια ομάδα και προσπαθείς από κοινού να συντονίσεις, να οργανώσεις, να συμφωνήσεις, να συνεργαστείς. Εκτός ότι το ευχαριστηθήκαμε σαν συνολικό αποτέλεσμα, μάθαμε κιόλας πάρα πολλά πράγματα. Γη λάμπας. Από Γιάννη. Έχουμε καμεραμάν, υδραυλικό, ηλεκτρολόγο, βοθρατζής, Γιάννης Κονιδιτσιώτης. Στην δημιουργία της ιδέας τώρα. Τα πράγματα ξεκίνησαν στην αρχή του εξαμήνου, Νοέμβριο. Να μάθουμε τα μέλη της ομάδας τέλος πάντων και να βρούμε πού κινούμαστε. Μπράβο. Επιλέξαμε το είδος horror movie, scary movie. Γενικά, ποιο θα είναι το είδος της ταινίας που θα θέλαμε να κάνουμε. Και μετά πεταγόντουσαν οι ιδέες. Ξεκινήσαμε να μαζευόμαστε σιγά σιγά στην οικία του Παύλου. Πέρασαμε στο φοιτητόσπιτο εδώ. Στο φοιτητόσπιτο, όπου πρέπει να. Φάγαμε εκεί πέρα 3-6 ώρα. Λελοκάψιμο, τσακωμούς, τι θα βρούμε. Ήταν η τσακωμή, ξέρετε, το γεγονός ότι έπρεπε να κατασταλάξουμε σε ένα σενάριο. Την ιδέα την βρήκαμε. Μπράβο. Να είμαστε σε ένα σενάριο, να συμφωνούμε και όλοι και να έχουμε τα μαλώματα του ενός. Ξέρεις, αυτό δεν στέκει, γιατί να το κάνουμε έτσι και έτσι. Όσοι έχετε δει το ταινιάκι, είδατε ότι στο τέλος ο πρωταγωνιστής, ο Σωτήρης, θα τον ακούσετε πολλές φορές σήμερα, απελευθερώθηκε, έφυγε από το σπίτι. Κατάφερε να ξεφύγει. Αυτό ήταν ένα δίλημμα που είχαμε πολύ. Αυτό ήταν ένα μεγάλο δίλημμα, για παράδειγμα. Αυτό ήθελα να δώσω τώρα. Αν θα γλιτώσει, θα γλιτώσει, θα σκοτωθεί εκεί μέσα, τι θα γίνει, δεν θα μάθουμε ποτέ. Γενικότερα ήμασταν πολλά άτομα, διαφορετικές ιδέες, ίδιο αντικείμενο σχολής. Ήταν όλα τη σχολή, έτσι το έχουμε πει αυτό. Προφανώς δεν βάλαμε κάποιον εξωτερικό παράγοντα. Καλά, η Γάνα, θα την κάνουμε έτσι. Θα την πετάξει. Όχι, ρε, ένας τώρα θα ακουστεί τύπου έτσι. Πώς? Τύπου άνοιξε την πόρτα η γάτα. Ένα. Το κάνω αυτό. Ναι, το ξέρω. Ή μπορεί κάτι να πέσει. Αλλά αυτό το χοροφήσουμε μετά. Πες να το ανεβάσει YouTube τώρα αυτό, οπότε πρόσεχε τι λες. Τον είχα δει μια φορά στο αεροδρόμιο και με έβαλε στο vlog μου μέσα. Το φίλο τον Παύλο. Εδώ πέρα μιλάμε με Κατερίνιο. Βιντεοκλήση. Προσπαθούμε να βρούμε ημερομηνία για το ταινιάκι, για το γύρισμα. Πώς έχεις ημερομήνας, guys? 17 Δεκέμβρη. Το αργήσαμε πολύ. Λοιπόν, εκεί που λέει ότι ενώ μιλάνε από πίσω τους φαίνεται μια μορφή με σεντόνι
να τους πλησιάζει αργά. Πίσω από τον καναπέ που θα κάθεται ο Σωτήρης με τον Μιχάλη υπάρχει ένας καθρέφτης. Και είπαμε με την Κατερίνα μήπως αντί να έρχεται το φάτσμα να βγαίνει μέσα από τον καθρέφτη. Εννοώ να φαίνεται στον καθρέφτη ότι την πλησιάζει. Τι? Βρίσκουμε την ιδέα, έχει γραφτεί το σενάριο και μετά πρέπει λίγο να κάτσουμε να οργανωθούμε για το τι θα χρειαστούμε, πού θα το γυρίσουμε. Πού θα το γυρίσουμε, το πιο σημαντικό. Δεν μπορούμε να πούμε δυσκολευτήκαμε πολύ, γιατί το ένα μέλος, ας πούμε, είχε δυνατότητα να το γυρίσουμε στο σπίτι του. Η Κατερίνα προσφέρθηκε, μας έδωσε το σπίτι της και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχε μόνο ένα αρνητικό, το οποίο ήταν λίγο μακριά από την Αθήνα. Βρισκόμαστε εδώ, στην πλατεία της Νέας Μάκρης και περιμένουμε, αφού φτάσαμε πρώτοι, τους καθυστερημένους, οι οποίοι έχουμε πει κερνάνε και βενζίνες. Έτσι δεν το έχουμε πει? Το έχουμε πει. Φτάσαμε! Φτιάχνουμε τα βρακιά του μάσκα. Την πόρτα βαράρει. Και τρόμαξε! Να την Κατερίνα! Ήρθαμε στη βίλα της Κατερίνας, παιδιά, εδώ θα γίνει το γύρισμα. Το horror ταινιάκι. Βρήκαμε την τοποθεσία και μετά έπρεπε λίγο να οργανωθούμε για το τι θα πάρουμε, τι εξοπλισμό θα χρειαστούμε, τι έχει ο καθένας και ήμασταν σε κάποια φάση εκεί στις βιντεοκλήσεις που είδατε στα backstage. Λέγαμε για παράδειγμα, τι έχεις εσύ Παύλο? Εγώ έχω αυτό και αυτό. Τι έχεις εσύ Θεολόγια? Έχω αυτό και αυτό. Ουσιαστικά χωριστήκαμε σε σενάριο make-up που ήταν η Ηλέκτρα και η Κατερίνα. Hi guys! Bye. Πιο τεχνικό κομμάτι, εγώ ο Θεολόγος και ο Γιάννης, και ήταν και ο Σωτήρης που ήταν ο ηθοποιός μας και είχε αναλάβει έτσι να μάθει lines κτλ. Η Ηλέκτρα, θα το πω και έτσι, η Ηλέκτρα κάνει το τέρας. Και η Ηλέκτρα, ναι, μπράβο. Κάνει το τέρας και επίσης ο αδερφός της Κατερίνας προσφέρθηκε να μας βοηθήσει στο ταινιάκι κάνοντας το Μιχάλη. Εμένα μου άρεσε αυτό που είπε εσύ. Ναι! Ήρθα να καπνίσουμε! Όπα, τι θα καπνίσουμε? Γιατί κανένας δεν καπνίζει εδώ πέρα, ούτε για διάλειμμα για τσιγάρο σταματάνε. Καφέδες! Όπα, κάτσε να μπορείς να... Έτοιμοι? 3, 2, 1. Για μίλα μία. 1, 2, 3, τεστ. Κάτσε με δενωμό σου λίγο. Γράψα. 3, 2, 1, πάμε. Άντε ρε, θα ξεκινήσει. Γι' αυτό εδώ το ταινιάκι τώρα του μικρού μήκους 5 λεπτών. Πόσα λεφτά θα χρησιμοποιήσατε? Τα λεφτά τα πέσανε μόνο στη βενζίνη. Ναι, ουσιαστικά είναι μεταφορά. Χρειαστήκαμε 2 αυτοκίνητα γιατί ήμασταν αρκετά άτομα και αρκετός εξοπλισμός. Η αλήθεια είναι ότι και οι δύο έχουμε μικρά αυτοκίνητα, το Fiat το ξέρετε. Τέλος πάντων, ναι, ουσιαστικά γεμίσαμε το ένα με εξοπλισμό και η άλλη μετέφερε κάπου το ανθρώπινο δυναμικό. Μπράβο, ακριβώς. Έτοιμο. Καθαρίσε εδώ με το κλίν, ναι. Κάποτε που πλάνεις. Όχι, δεν την πλανάρεις. Καθαρίσε το με το κλίν. Κάποτε μου κλείνει τις πόρτες σου. Τώρα λες ανοιχτές. Στο νιώθεις ένας. Είναι αυτός. Όπως βλέπετε παιδιά, ώρα να κάνουμε μία από τις πιο δύσκολες σκηνές της ταινίας μας. Είμαστε εδώ πέρα εδώ και ένα 8ωρο σκληρής δουλειάς. Μέχρι στιγμής 5 πλάνα έχουμε κάνει. Των 30 δευτερολέπτων όλα μαζί. 30 δευτερολέπτων, άμα τα συνδυάσουμε όλα. Και τώρα πάμε να κάνουμε την πιο δύσκολη σκηνή. Δεν ξέρω αν είναι η πιο δύσκολη σκηνή. Όχι, είναι από τις πιο εύκολες σκηνές. Ήρθα να σε πάρω μακριά. Για εσάς που ενδιαφέρεστε και ρωτάτε για το τεχνικό κομμάτι, με τι το γυρίσαμε, με τι το επεξεργαστήκαμε και όλα αυτά. Τη γυρίσαμε με την κάμερα του Γιάννη. Μην μου δες τώρα. Το μικρόφωνο είναι εδώ που είναι. Μην ανησυχείς. Δεν είναι για story. Κοίτα εδώ τον ανάπηρο. Ποια έχει, την Canon, όχι. Nikon έχει. Δεν θυμάμαι ακριβώς ποια ήταν, η αλήθεια είναι. 2 prime φακούς. Μπράβο, 2 prime φακούς, ένας 105 και ένας
Τώρα που λες για χρόνο, δεν ξέρω αν είπαμε πόσο μας κράτησε όλο αυτό. Α, ναι, Ότι ξεκινήσαμε, τι ώρα ξεκινήσαμε, 10? Από εδώ. Φτάσαμε και 11. Πρέπει να φτάσαμε εκεί πέρα 11. Και φύγαμε από εκεί 1.30, 2 το. Όχι. Μία το βράδυ φύγαμε. Είναι απολύτως λογικό, δημιουργήθηκαν νεύρα προς τα τελευταία πλάνα. Τώρα θα μας πείτε γιατί το κόψαμε σε 2 session, σε 3 session γυρισμάτων και όλα αυτά. Εντάξει, είναι δύσκολο ο συντονισμός τόσο πολλών ατόμων, ας πούμε, να συμφωνήσουν μια ημέρα. Επίσης, ο καθένας είχε τις δουλειές του, έτσι. Και τρίτος παράγοντας είναι και η μετακίνηση. Δηλαδή, δεν ήταν εδώ μέσα στην Αθήνα. Δεν ήταν διπλό, θέλαμε μία ώρα στάντερ. Βέβαια, όσοι νομίζουν ότι θέλαμε 12 ώρες για να βγάλουμε ένα 5 λεπτό, για να ξέρετε ότι την ημέρα οι παραγωγές βγάζουν ωφέλιμο 1 με 2 λεπτά, έτσι. Χρησιμοποίησαμε επίσης ένα φωτιστικό LED. Ναι, για τα πλάνα στο μπάνιο, το οποίο μας βοήθησε full. Πάρα πολύ μας βοήθησε. Όπως και επίσης και οι μεμβράνες. Οι μεμβράνες, αυτό ήταν τα τζέλ που βάλαμε. Πάρα πολύ ωραία. Έφτιαξε νομίζω μια ωραία ατμόσφαιρα για το χρωματισμό του βίντεο. Τέλος πάντων, βάλαμε και πάνω μια LED που μέσα από το κινητό τέλος πάντων ο Γιάννης θα ανέλαβε με. Και μετά για να αναβοσβήνει ένα φουτάκι, δεν ξέρω, αντανακλαστικό, κάτι τέτοιο. Νομίζω πρέπει να ήταν ποδηλάτου. Ποδηλάτου ή φακός κεφαλής. Α, ναι, ή φακός κεφαλής. Ωραία. Θα μου στέλνες, επειδή είναι λίγο πίσω, φωτίζεται από κάτω και είναι ο τρομακτικός φωτισμός. Whip. Μπράβο, μάγκες. Πολύ άλλο, μάγκες. Αυτό είναι story, μάνα. Όχι, αυτό μια χαρά το δείχνει. Θα τη στείλω στη Μαρία Χριστή. Και να κάνει ένα. Θες να το κάνει έτσι. Θα μπορούσε να το κάνει έτσι. Να γελάει, ξέρω εγώ, και να δείχνει δίπλα. Α, και όταν γυρίσεις να κάνει ηλέκτρα αυτό και να του δώσεις, ξέρω, και να μην πάρει ποτέ. Να κάνει 1, 2, 3 και να το ξαναπάρεις πίσω. Οπότε στο μοντάζ κάναμε το πρώτο κόψιμο. Η Ηλέκτρα με τον Παύλο και εγώ. Μετά, λίγο όσον αφορά ένα πρώτο φινίρισμα, το ανέλαβα εγώ. Και μετά το δεύτερο session, γιατί 2 φορές ήρθαν σπίτι μου τα παιδιά. Κάτσαμε και το. Λεπτομέρειες, μουσική, τίτλοι τέλους. Λοιπόν, προφανώς, αν μας ρωτάγατε αν υπήρχε η ερώτηση τι θα αλλάζαμε, το κομμάτι των λήψεων να ήταν περισσότερες ημέρες των γυρισμάτων. Μόνο και μόνο. Σίγουρα έπρεπε να σπάσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή έπρεπε να σπάσει σε 2 μέρες. Δηλαδή αυτό θα άλλαζα μόνο. Αν μπορούσαμε να κόψουμε τις λίγο ημέρες, περισσότερη οργάνωση, έτσι, λίγο πιο έτοιμη. Μπράβο, έτσι ώστε να έχουμε και τον χρόνο να δούμε τα πλάνα, γιατί κάποια πλάνα κάηκαν. Λογικό είναι. Αυτό. Κάποια πλάνα που είχαν λίγο περισσότερο κούνημα δεν μπήκανε, που ήταν πολύ ωραία. Ιδανικά, ίσως και έναν χώρο λίγο που θα μπορούσαμε να πηγαίνουμε πιο εύκολα. Μπράβο. Θα μπορούσα να πω ότι ήταν και ένα challenge όλο αυτό. Ήταν challenge σίγουρα, πρόκληση. Περάσαμε ωραία, αλλά δυσκολευτήκαμε και. Μπράβο. Εσύ. Αυτό. Πιο νεκρός. Λίγο πιο νεκρός. Κάνε τον παππού όταν κοιμάται. Έτσι όπως είσαι στη μανιέ. Εδώ δεν θα βγάλουμε άκρη, να ξέρετε. Μην τη πιάνεις. Δεν θα την πάρει. 1, πάμε. Ωραία, περίμενε. Πάμε άλλη μια καπάκι. That's your rap. Αυτά είναι όλα τα λεφτά. Αυτά όσον αφορά, δεν έχεις να πεις τίποτα άλλο. Όχι, δεν έχω πω κάτι άλλο. Περάσαμε πολύ ωραία. Περάσαμε, ναι, υπέροχα. Θα το ξανακάναμε πιο οργανωμένα. Τρομερή εμπειρία. Θα θέλαμε πάρα πολύ να μας γράψετε την άποψή σας κάτω στα σχόλια για το πώς σας φάνηκε το ταινιάκι. Αν δεν έχετε πάει να το δείτε, πατήστε πάνω δεξιά αυτή τη στιγμή. 5 λεπτά είναι. 5 λεπτάκια είναι. Και θα θέλαμε να σας κάνουμε μια θερμή παράκληση να πάτε στο Instagram μου Whip7Official, όπου έχω ανεβάσει εκεί πέρα ένα μικρό τρειλεράκι από το ταινιάκι μας. Αυτό που σας παρακαλούμε πάρα πολύ είναι να το πάρετε, να το ανεβάσετε story, να ταγκάρετε τους Unboxholics, τον Σάκη, τον Αλέκο, μόνο και μόνο τουλάχιστον να έχει πέσει στη ματιά τους αυτή η ύπαρξη αυτού του μικρού φιλμ. Ή να ταγκάρουν από κάτω από το. Ή να ταγκάρετε κάτω στο ταινιάκι μας. Από το post που έχεις κάνει στο Instagram, τέλος πάντων τα ονόματά τους κτλ. Γιατί είμαστε πολύ φανατικοί, έτσι. Και εκτός αυτού, όλη η ιδέα αυτής της ταινίας δημιουργήθηκε γύρω από αυτούς. Και τα horror nights. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ευχόμαστε να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή αν δεν έχετε κάνει σε αυτό το κανάλι. Πατήστε ένα like, με ακολουθείτε στο Instagram. Και μέχρι την επόμενη φορά, ήμουν ο Whip7. Ποιος ήσουν? Εσύ ποιος ήσουν?
Δεν ξέρω. Τι ήμουνα, δεν θα το βάλω. Ντρέπομαι λίγο, τράβηκα λίγο. Και μέχρι την επόμενη φορά, μην ξεχνάτε ποτέ μα ποτέ να χαμογελάτε. Γεια σας!